Φύλαξε το καλά. Πάμε προς Ανθούπολη, εκεί. Προς τα δω είναι που θα πάμε, Άγιο Δημήτριο. Όχι, δεν είναι από εδώ, είναι από την άλλη. Εννοώ το μετρό που ακούγεται. Είναι από την άλλη. Μην τρέχει, περιμένετε. Ναι, αφού αυτό υπάρχει εδώ. Ποιο θα πάρουμε. Πάμε πρώτο βαγόνι. Έτσι γίνεται. Έλεγα να πηγαίναμε στο πρώτο βαγόνι μπροστά. Ποιο πρώτο αυτό? Αυτό έχει ένα άλλο πιο μπροστά. Δεν έχει σήμα εδώ τώρα. Όντως. Ναι, να κάτσουμε εδώ ή να πάμε στον Πάμε στο μπροστινό. άλλο το μπροστινό. Πάμε στον μπροστινό. όχι, Όχι, εδώ. έλα, πάμε. Δεν θα προλάβουμε, δεν θα κλείσει. Ναι, θα κλείσει. Καλά, πρώτα. εντάξει. Μετά όμως πάμε στο Ναι. μπροστινό. Στο επιστρέφοντας. Να κάτσω παράθυρο. Παρακαλώ. Καλά, όχι, εντάξει, όχι, έλα, όχι, μείνε, εντάξει. Θα γυρίσουμε να σας περνάει χιλιάχι. Μόνοι μας φεύγει, έτσι. Τι, γιατί σου αρέσει. Ναι. Και δεν προχωράει. Τι είναι αυτό το. Πάμε λες, βλέπω αγίνα με το πατάει. Πάμε μια γρήγορα. Έλα, πάμε. Έλα, πάμε γρήγορα. Έλα. Να φύγει. Πάμε γρήγορα. Έλα, γρήγορα, έλα. Εδώ. Να είμαι στο μπροστινό, τα καταφέραμε. Γιατί πράγμα μας νόμιμο. Δεν ήμασταν. Όχι, έρχεται από απέναντι. Κάτσε να δω, πώς θα... Όχι, από την άλλη μεριά. Δεν γράφει, είναι μάλλον μακριά. Και δεν προχωράει. Τίποτα. Εγώ θα λέω, κοίτα, εγώ λέω αυτό από εδώ, κοίτα. Ναι. Για να πάω να δω, είναι παλιό. Έχει δύο τέτοια. Έρχεται. Παλιό και αυτό. Δεν μπορεί λίγο να διαλύσει, παρακαλώ. Ωραία, εντάξει. Αλλά μου και το όνομα σε. Ποιο να έχουμε το όνομα. Επόμενη στάση, Αργυρούπολη. Αγυρούπολη. Next station, Αργυρούπολη. Προσεχέτα, Ναι, και Καλά, Γεράσιμε. Καλά. Χρήστο. Στάση εσύ. Τι να πω. Κάποιος θα έχει γράψει. Δεν απαγορεύεται το βίντεο, αφού έχω δει έναν μικρό σεξ στο YouTube που έχει τραβήξει πολλές φορές μετρό. Τι. Ωραία, κόσμος. Αργυρούπολη. Αυτό ήταν δύσκολο. Next station. Αργυρούπολη. Μετά, άμα θέλει κόσμο, θα είμαστε μαζί. Να καθούμε. Μην ανησυχείς, είπαμε όλοι μαζί. Δεν είναι το δύσκολο. Κάτσε να μπει η κυρία για να μην τη βγάζω. Να βγάζω τη στάση. Εκεί που λέει Αργυρούπολη. Ωχ. Αγυρούπολη. Αυτό τι είναι. Τώρα είναι τι είναι εδώ μετά.
Θα πει Επόμενη Άλυμος. στάση, Άλυμος. Άλυμος. Next Next time. Όταν station, πει Αργυρούπολη θα βγούμε από... ο Άγιο Δημήτριο θα βγούμε από εδώ. Πάμε μας εσέ. Ναι, ναι. Θα πάμε, εμείς θα πάμε πάλι. Όχι, θα πάμε. Εμείς θα πάμε πάλι. Έλα μαζί μας. Δεν θα παίρνουμε μόνο σκάλες, θα πάρουμε και σανσέρ. Καλά, πήγαινε με τις σκάλες εσύ και εμείς με τα σανσέρ. Και κάνεις τον γυρισμό. Καλά, στον γυρισμό πώς θα πάρουμε. Πάμε τώρα με σκάλες και γυρισμό σανσέρ. Δεν σας λέω γιατί άρχισε η δουλειά μου και με πονάει, δεν ξέρω γιατί. Την πόρτα βγάζω. Άρχισε η δουλειά μου και με πονάει. Και εσύ μπορείς να βγάλεις αυτές. Μην το σκέφτεσαι. Άκου μας κάνει. Άλυμος. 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 Χαμός. Βλέπω στον κόσμο. Μετά είναι Άγιο Δημήτριο. Μετά από εδώ θα πει Ηλιούπολη και μετά Άγιος Δημήτριος. Ξέρω γιατί αρχίζει η δουλειά μου και με πονάει. Τι είπες? Πονάει η δουλειά μου. Γεια σου. Όχι, λέω αρχίζει η δουλειά μου. Άντε, κλείσε. Ξέρω γιατί αρχίζει πάλι η δουλειά μου. Αρχίζει η δουλειά μου. Γι' αυτό σου λέω πάντα. Άντε. Άντε. Εγώ θέλω να πάρω δουλειά. Καλά, στο επιστρέφοντας θα το πάρουμε όμως. Εγώ θέλω να πάρω τη γενιά, θέλω να πάρω κάτι. Άντε, κάποια λεφτά. Γεράσιμε. Εμείς πάντως το αποφασίσαμε. Στο πήγαινε θα πάρουμε σκάλες, αλλά στο επέστρεψε θα πάρουμε ασανσέρ. Γιατί μόνο σκάλες παίρνουμε. Να η οθόνη εκεί πάνω. Επόμενη στάση, Ηλιούπολη. Ηλιούπολη. Μετά θα είναι Άγιος Δημήτριος που κατεβαίνουμε. Ηλιούπολη. Εδώ που είχαμε κατεβεί και το